καλού rebound, κέριου rebound δηλαδή και η πιεστική θα μας προσήματο. Απλά αυτά δεν είναι. Διαμαντήρης μας κρατάει όρθιο στην κρίσιμη ώρα. Έγινε και τόσο ασκότη της Β' Βαγγέλη με ψήφι νούμερο πόντων μετά τον Παπαδόπουλο το 19. Ξανά 2 στις 2 από τη γραμμή. Και λιπάρε. Νέα κατοχή. Όχι, αλλά δεν είναι αυτό. Σπανούλης. Πράγματι θα σερφώσει κατευθείαν κάτω. Για τον Παπαδόπουλο βγαίνει ο Ντικούδης. Θα βάλει μακριά τον Μάρκο Παπαδόπουλο πίσω από τα σπίτια. Είναι η βοήθεια Παπαδόπουλος, Παπαδόπουλος, Ντικούδης. Διαμαντήρης, Παπαδόπουλος, ο Λοπός. Γυρίζει και έρθει από 2, ψάχνει την ελεύθερη πάσα. Διαμαντήρης θα δοκιμάσει για πει. Η μπάλα στο σίδερο, ο Ντικούδης είναι σε θετικό ρημπάουντ μετά. Το βάλε. Για την μπάλα. Πώς είναι. Μόνο γυρίσα μου, βοήθησε. Βοήθησε το συνταγματή. Θέλει να τον κασούν. Υπάρχει στη γωνία για τον τόπο. Άγια τρέβοντα. Ο Σπανούλης είναι το κάτω. 51-54 το βάλε, όχι, όχι, δεν το βάλε. Το βαρύτανε. Το βαρύτανε. Γιατί μου πετύχει. Η καλή άμυνα, το καλό rebound του Διαμαντήρη και η εκτέλεση του Σπανούλη. Και τώρα χρειάζεται προσοχή, να μην τους δώσουμε ελεύθερο σουτ. Καθώς Πάει και όσο χοντρός θα φτιάξει. ο Παπαδόπουλος βγαίνει μπροστά του. Τόμας, περνάει προς τα μέσα του Παπαδόπουλου. Όχι. Με φάουλ είναι οι διαιτητές. 61 Δεν το βάλε. Φάουλ. Σε έναν χρόνο που έχουν τελειώσει σημαντικά μέτρη και πίεση βελτιώθηκε σημαντικά η ελληνική άμυνα. Έγινε επιθετική Κροάτες, έχουν σκοράρει στο δεύτερο περίοδο 14 πόντους από τους 40 που είχαν βάλει στο πρώτο μήχρονο. Εγώ επιμένω ότι δεν μπορώ να παίξω την Κροάτες και καλά. Αν πάει καμιά όψη. Πάει καμιά όψη. Όψε ρε. Όψε. Όψε. Όψε αφίλα. Να πήγαινε κι αυτή. Τι καλά τη φάδανε. Όψε ρε. Όψε ρε. Θα βάζω δύο μεγάλα κορμιά να παίξουν μαζί ο Ρεπεσνέα, δηλαδή τον Πάρα και τον Κασούν και σε άμυνα ζώνης ήταν τους προηγούμενους κιόλας. Διαμαντήρης διαβρίζει από τη γωνία. Το βάλε. 57-54. Κύριε Ποτιά, Διαμαντήρης πήρε Ποτιά η εθνική ομάδα. Με ένα φοβερό στερί που έχει πνιγεί. Θα το μετρήσει για Άγια κάτω από το. 54-54. Πίσω ήμασταν. 50-37. άρα γυρίσαμε μάτς από 16 πόντους. Βγαίνουν για το φάδρε. Εδώ ηρεμία λέει ο Παναγιώτης. Ο Γιαννάκη μου, Γιαννάκη φύγε. Τούμπα είναι το μάτς. Το σερί που Δεν είχα πόδι πήγαιναν. 24. Έχει πληρώσει 20 πόντους, δηλαδή και έχει 14. Μια αφετηρία το 37. 37. Τη διαφορά των 13 πόντων. 44. πίσω. Θα είναι προφανές. Κάνε τρεις και έχουμε την μπάλα. Πολλές. Πρέπει να τις βάλει. Είναι πολύ καλές οι επιδόσεις και στρατηγικές και τα λοιπά. Βεβαίως, είναι πιο Όπως φωνακέρι. Ωραία το βρει. αυτό που έλεγε πολύ σωρό. Δημήτρης Διαμαντήρης Δίφερς. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι θεόσαν σήμερα. Έχει Και βάλει άμυνα και και επίθεση. σε άκουσα, νομίζω ότι ότι έπρεπε να βάλει παραπάνω το διαδίκτυο. Είναι ο πλέον αξιόπιστος περιφερειακός μας. Και πρέπει να παίρνει πρωτοβουλία στο Διαμαντήρης. Αυτό το λέει και ο Μπράδος του Παναθηναϊκού, αλλά ώρες είναι τόσο ταπεινός ο Διαμαντήρης. Είχαν δει και οι Αμερικάνοι που έλεγαν πέρυσι στην Ιαπωνία ότι είναι ο πιο εύστοχος παίκτης μας από τα 6-25. Για να δούμε. Αποσύρθηκε και ορθώς αποσύρθηκε και αυτός και ο Παπαλουκάς για να ξεκουραστούν να πάμε αμέσως. Τι δεν τους κάνει ξαναπάς. Ένα φάουλ μέχρι τώρα στην περίοδο. Πρέπει να γίνει φάουλ να μην του δώσουμε ελεύθερο σουτ. Πρέπει να κάνει φάουλ ο Τελεκάνος στο Γκάτσινι. Θα του κλέψει την μπάλα. Είναι έπιασε η καμία. Η τρίτη περίοδο μόλις ένα φάουλ σε δική μας ομάδα.